Τα συμπτώματα του καρκίνου του παγκρέατος ποικίλουν και σχετίζονται με την έκταση του νοσήματος και με την θέση σε σχέση με τις ανατομικές περιοχές του παγκρέατος. Ένα από τα συνηθέστερα συμπτώματα είναι αυτό που λέμε ανώδυνος αποφρακτικός ίκτερος, δηλαδή ο ασθενής κυτρινίζει, γίνεται ikτερικός χωρίς να πονάει, το οποίο είναι πάρα πολύ ανησυχητικό σύμπτωμα για εμφάνιση καρκίνου παγκρέατος. Ο πόνος επίσης, ο οποίος έχει κυρίως εντόπιση στη ράχη ή είναι σαν ζώνη, ζωστηροειδής πόνος, είναι άλλο ένα συχνό σύμπτωμα καρκίνου παγκρέατος και επίσης η πρώιμη εμφάνιση σακαρώδη διαβήτη, η ανέτεια εμφάνιση σακαρώδη διαβήτη, σακάρου μπορεί να είναι ένα πρώιμο σύμπτωμα καρκίνου παγκρέατος. Πολλές φορές επίσης οι ασθενείς αναφέρουν δυσπεπτικά ενοχλήματα, δηλαδή επιγαστραλγία, πόνο στην περιοχή του στομάχου, το οποίο ελέγχεται με διάφορες διαγνωστικές τεχνικές και τελικά αποδεικνύεται ότι είναι καρκίνος παγκρέατος.